Η ΕΛΤΡΑΚ και το ΙΕΚ ΔΕΛΤΑ 360 ενώνουν τις δυνάμεις τους και προχωρούν δυναμικά στο μέλλον. Δημιουργούν ένα καινοτόμο εκπαιδευτικό πρόγραμμα με το οποίο σπουδαστές θα αποκτήσουν εξειδικευμένη γνώση από τους κορυφαίους επαγγελματίες στον χώρο. Η νέα αυτή συνεργασία θα συντελέσει στο να ανοίξουμε νέους ορίζοντες στους σπουδαστές της μηχανοτρονικής του ΙΕΚ ΔΕΛΤΑ 360 που επιθυμούν να ασχοληθούν με τα βαρέα οχήματα. Ανυπομονούμε να μοιραστούμε τις γνώσεις μας με τους νέους ταλαντούχους μηχανολόγους της σχολής και είμαστε βέβαιοι ότι θα αποτελέσουν τη νέα γενιά τεχνητών μας. Με τον εκπαιδευτικό όμιλο ΙΕΚ ΔΕΛΤΑ 360 μοιραζόμαστε τις ίδιες αξίες σε ζητήματα περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης. Ως εκ τούτου, ένας από τους βασικούς μας στόχους είναι να εκπαιδεύσουμε τους σπουδαστές και ως προς τις βέλτιστες πρακτικές, αλλά και τη σημασία της βιωσιμότητας στον χώρο των υποδομών, της ναυτιλίας και της ενέργειας. Οι σπουδαστές μας θα αποκτήσουν την εμπειρία και θα τους δοθεί η δυνατότητα να εργαστούν σε μια εταιρεία που οδηγεί τις εξελίξεις στη βιομηχανία για πάνω από 40 χρόνια.